Εξοχότατοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί Έλληνες και φιλέλληνες απανταχού, σας προσκαλώ όλους να γνωρίσετε τις δύο σελίδες μου, το ethos1.com και το alphawebgreekbank.gr. Είναι ένα ανοιχτό βιβλίο. Καταγράφω ουράνιο θεϊκό φαινόμενο από 4/9/2016 στην περιοχή Αυλάκη στο Πόρτο Ράφτη. Γνωρίζω νέα γνώση από την αξία του. Έχουμε θεϊκή αποκάλυψη, βλέπουμε την αναγέννηση σε ένα λεπτό. Το διπλό θεϊκό έργο όλων των εποχών είναι εδώ. Δημιούργησα στο σκοπό αυτόν μία εργασία μου, όνομα Κινητό Πλανητικό Μουσείο Α, θαυμαστικό, με σκοπό να εκθέτεται το φαινόμενο που εκτέθηκε στον ορίζοντα αυτό, και από εκείνη την ημέρα γνωρίζω νέα γνώση. Ο τίτλος του βιβλίου μου ονομάζεται «Δεν είμαστε ποτέ μονοί και μόνοι. Ιστορική πρόσκληση» και ένα κινητό ιδιωτικό μουσείο θεματικό πάρκο του Έλληνα Ανδρέα Ψαραδέλη, με έναρξη προγράμματος 15/10/2023, δημιουργεί ένα πρόγραμμα, μια εταιρεία ειδικού σκοπού για να εκθέτει στην επιστήμη, στην ανθρωπότητα, το φαινόμενο αυτό της ημέρας 4/9/2016 και τη συνέχεια που έχουμε από εκείνη την ημέρα μέχρι αυτή την ώρα. Υπάρχουν χιλιάδες φωτογραφικά έργα, βίντεο, φυσικών λήψεων που αποκαλύπτουν ότι μία ακτίνα θεϊκού φωτός παρεμβάλλει πάντα τον άνθρωπο και τα έργα μας όλων. Εξοχότατοι κυρίες και κύριοι, το θέμα ονομάζεται ιστορική πρόσκληση, ιστορική ενημέρωση, έχουμε νέα γνώση. Είμαι ένας Έλληνας σκεπτόμενος, παρατηρητής από νεαρή ηλικία του ηλιακού μας συστήματος και παρουσιάζω ένα έργο για την παιδεία, για τα παιδιά όλου του κόσμου. Τονίζω ότι δεν είμαι έργο πολιτικό, θεολογικό, είμαι παρατηρητής, ερευνητής του ηλιακού μας συστήματος και φαινομένου που καταγράφω από 4/9/2016 στον ορίζοντα Αυλάκη στο Πόρτο Ράφτη. Από την αξία του αυτή έχω βρεθεί σε αμύθιτες αξίες και σήμερα η εργασία μου είναι ανάπτυξη συστημάτων Α. Θαυμαστικό. Το σύστημα μοντέλο μου το παρουσιάζω με το έτος 1. Σύμβολο. Συνοπτικά. Εκτιμώ ότι θα επηρεάσει θετικά την κοινωνία, την πολιτεία, την επιχειρηματικότητα, την παιδεία, τις τέχνες, τα γράμματα και τη θρησκεία και ιδίως την αγορά εργασίας, αλλά και θα μπορέσει ενδεχομένως να μειώσει τις ανισότητες. Χρειαζόμαστε τη νέα γνώση σήμερα και αυτό το όραμα που εκθέτω το περιέχει. Χρειαζόμαστε προσαρμογή στη νέα τροχιά που αναπτύσσει η γη και όχι ο άνθρωπος. Χρειαζόμαστε ευελιξία για να μην χαθούν άδικα εκατομμύρια ανθρώπινες ζωές και πρόβλεψη για να υπάρχει πρόληψη. Θέλω να επισημάνω έντονα ότι ο τρόπος που αντιμετωπίζει σήμερα ο άνθρωπος στην κρίση του είναι τραγικά λάθος και είναι σίγουρο ότι θα αλλάξει ριζικά υποχρεωτικά από τις μεταμορφώσεις που έχει λάβει από την ακτίνα φωτός. Αυτό θα παρακολουθήσετε από εμένα ως συνέχεια. Εξοχότατοι κυρίες και κύριοι, αυτό σας έγραψα και δημοσίευσα 15/11/2017 στο διαδίκτυο. Σήμερα το έργο μου είναι έργο μουσείο με σκοπό να κάνουν οι επιστήμες, οι τέχνες, στα γράμματα όλων των κρατών, μελέτες στα φωτογραφικά έργα, στη συγγραφή του έργου, στο γλωσσολογικό του, βρισκόμαστε σε τρομακτική ανακάλυψη.